techblog.gr, Κώστας Βλαχάκης. Καλή χρονιά σε όλους, με υγεία, αγάπη, χαρά, επιτυχίες, λεφτά, χρήματα, ό,τι ζητήσει ο καθένας. Τα τελευταία χρόνια συνηθίζουμε να λέμε αυτό, ότι θέλουμε πολλά λεφτά, αναγκαία στις μέρες μας. Εγώ θα έλεγα περισσότερο τύχη θέλουμε, και μάλλον πολλή δουλειά και λίγη τύχη, και όλα θα πάνε καλά, μαζί φυσικά με την υγεία και την αγάπη προς τον εαυτό μας πρώτα και κύρια, για να είμαστε καλοί και στους άλλους, και αγάπη προς τους συνανθρώπους μας, τον διπλανό μας, την οικογένειά μας, τους φίλους μας. Ωραία τα ξεκίνησα να τα λέω. Sony Xperia Z1, τεράστιος διαγωνισμός TechBlog, ξεκίνησε Σάββατο 28 Δεκεμβρίου, έτσι μας την έδωσε, δεν είχαμε κανονίσει τίποτα, γι' αυτό τον ονομάσαμε και τον διαγωνισμό χωρίς χορηγό. Από την τσέπη μας, που λένε, βάζουμε το Xperia Z1 για να το κερδίσει ένας τυχερός νικητής. Εδώ το έχουμε στο κουτί του που λέει Z1 Black Chroma, το C6903, να γουστάρουμε. Έτσι λοιπόν μας την έδωσε το Σάββατο 28 Δεκάτου, ξυπνήσαμε με γιορτινή διάθεση και είπαμε πάμε να χαρίσουμε το Z1, και ανταποκριθήκατε 9.719 άτομα, πραγματικά μας τρελάνατε. Ο μαζικότερος σε συμμετοχές διαγωνισμός του TechBlog. Έχουμε σβήσει πολύ πράγμα από σχόλια, θέλω να ξέρετε. Ήταν επίπονη διαδικασία με τις διπλές τριπλές συμμετοχές. Τάκης, Νίκος, Αλέξης, Μίτσος, Γιώργος και κάτι email, ό,τι να είναι. Κάναμε το παν. Ελπίζω να έχουμε καταφέρει να είναι όσο το δυνατόν πραγματικά πιο τίμια αυτή η διαδικασία. Σε κάθε περίπτωση ένας από εσάς θα το πάρει, δεν θα το κρατήσουμε εμείς. Βλέπω ότι ο πρώτος που είχε σχολιάσει είναι ο Βασίλης, είναι φίλος του TechBlog από πάρα πολύ παλιά. 28 Δεκεμβρίου, 12 και 34, ελάχιστα λεπτά που είχαμε ξεκινήσει τον διαγωνισμό, και συνολικά σε αυτή τη λίστα με τους 9.719, πραγματικά εντάξει, κολλάει στο σκρολάρισμα το site, δηλαδή, και να το πάρω εδώ από δεξιά, να το κατεβάσω κάτω. Πραγματικά, εντάξει, δεν μπορεί να φορτώσει καν ο browser όλο αυτό εδώ πέρα το κατεβατό. Να ξέρετε ότι τα σχόλια στο TechBlog τα εμφανίζουμε ανά 100, οπότε μόνο στη διαδικασία των κληρώσεων απενεργοποιούμε το εμφάνιση ανά 100 σχόλια, ώστε να υπάρχει διακριτά το νούμερο κατά σειρά στον κάθε συμμετέχοντα δίπλα στο σχόλιο του, και να είναι αδιάβλητη και full για τα μάτια σας η διαδικασία της κλήρωσης. Κοιτάξτε, σκρολάρω με το Magic Mouse εδώ πέρα και πραγματικά γίνεται ο χαμός. Οπότε, για να μην κουράζω άλλο τον Safari, πάω με τη βοήθεια του random.org από το 1 έως το 9.719 να βγάλουμε τον νικητή. Καλή επιτυχία σε όλους. Sony Xperia Z1 από το TechBlog, με πολύ αγάπη, για να ξεκινήσει δυναμικά και δυνατά η χρονιά σας. Από το 1 λοιπόν στο 9.719, και πατάω να βγάλω τον νικητή. Έλα εδώ, εκεί πέρα, Generate. Καλή επιτυχία σε όλους. Και είναι το 816. Πάμε λοιπόν να βρούμε το 816 ανάμεσα σε όλο αυτό το κατεβατό σχολείων. Σίγουρα θα είναι πάνω. Από χαμός, ανεβαίνω. Δεν εμφανίζει καν. Μιλάμε για τέτοιο κόλλημα που έχει φάει ο... Είναι άπειρα. Δηλαδή WordPress έχουμε το TechBlog. Για να δούμε εδώ, ανεβαίνοντας. Σιγά σιγά θα μας κάνει τη χάρη να το εμφανίζει, και άλλο scroll πάνω. Ακόμα στο 1600 είμαστε. Να το τσιμπήσω λίγο, να το ανεβάσω. 1180. Μεγάλο κόλλημα. Ανεβαίνω για το 816. Ο τυχερός φίλος που κερδίζει το Z1. Τελείωσε μέχρι και το τραγούδι που είχα από πίσω background. Soundtrack μάλλον, χαλί. 816 λοιπόν. 816. Έλα. Χαμός. 816 είναι ο Δημήτρης. Την ίδια ημέρα που ξεκίνησε το διαγωνισμό, Σάββατο 28 Δεκεμβρίου στις 2 παρά 20 το μεσημέρι, άφησε το σχόλιο λέγοντας ωραίο δωράκι για τις εορτές. Well done techblog.gr, you rock. Καλή επιτυχία σε όλους. God bless us all.
Συγχαρητήρια Δημήτρη, είσαι ο τυχερός νικητής. Επικοινωνώ άμεσα μαζί σου στο email που είχες αφήσει αφήνοντας αυτό το σχόλιο, για να σου πω ότι κέρδισες το Z1 αλλά και να μου στείλεις τα στοιχεία σου. Είπαμε το 816 ανάμεσα στα 9.719 σχόλια. Πάμε όμως να βγάλουμε και έναν ακόμα, και τον πρώτο επιλαχόντα σε περίπτωση που δεν απαντήσει ο Δημήτρης. Σπάνιο βέβαια, το βλέπω και το email του από τα γραφόμενα είναι full reality. Το 1717 είναι ο πρώτος επιλαχόντας. Σε περίπτωση που ο πρώτος, ο νικητής, το 816 δεν απαντήσει, σήμερα είναι Δευτέρα 6 Ιανουαρίου, να πούμε μέχρι την Παρασκευή. Μέχρι την Παρασκευή, αν δεν απαντήσει το 816, θα επικοινωνήσουμε με το 1717. Πάμε να βγάλουμε και τον δεύτερο επιλαχόντα, το 2558. Λοιπόν, έτσι για τα τυπικά, αν και είναι αρκετά κουραστικό αυτό, αυτή τη στιγμή με τόσα σχόλια. Όχι, εντάξει, ρολάρει καλύτερα τώρα. Πάμε να δούμε ποιος είναι το 1717, σε περίπτωση που ο φίλος μας ο Δημήτρης δεν απαντήσει. Κατεβαίνω. Το render είναι επίπονο αυτή τη στιγμή για τη σελίδα, κατέβηκα πολύ. Το 1717 λοιπόν ο πρώτος επιλαχόντας. Έλα. 1717, έλα. Παιδιά, sorry, έτσι απλά για το τυπικό είναι μεγάλο το δώρο, θέλω να το κάνουμε και ας αργούμε λίγο. Το 1717 λοιπόν ο πρώτος επιλαχόντας 1717 είναι ο Νικόλας, εφόσον δεν απαντήσει το 816 ο Δημήτρης, και το 2558 είναι ο δεύτερος επιλαχόντας. Δύσκολο να φτάσουμε μέχρι σε εσένα φίλε ή φίλη. Σε κάθε περίπτωση, έτσι εδώ για τους τύπους, θέλω να εμφανιστεί το σχόλιο σου και το nickname που σχολίασες, για να γνωρίζεις, επειδή μετά θα είναι δύσκολο που θα τα βάλουμε ξανά ανά 100 σχόλια να εμφανίζονται. Το 2558 είναι 2558 είναι ο Στέφανος M. 2558. Είπαμε λοιπόν, ο Δημήτρης είναι ο τυχερός νικητής με το 816, ανάμεσα στα 9.719 σχόλια συμμετοχές. Καλή χρονιά σε όλους και στο φίλο το Δημήτρη φυσικά. Sony Xperia Z1, φίλε Δημήτρη, δικό σου, με πολύ αγάπη από το Tech Blog. Bye bye σε όλους, να είστε όλοι καλά.